Yes, παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο από τον Shadowbite, δηλαδή εμένα. Σε αυτό το κανάλι ανεβάζουμε σκετσάκια, video games, Roblox, vlogs, συμβουλές και πολλά άλλα πράγματα, gaming. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτό που ήθελα να σας πω το πρώτο είναι να το σπάσετε στο subscribe κάτω, εδώ κάτω. Και γενικά comment, like, subscribe, τα πάντα. Έχω ένα στόχο μέχρι το 2026 να φτάσουμε 150 εγγραφές, να κάνουμε lives και γενικά τα πάντα. Παιδιά, σπάστε το, σας παρακαλώ. Θέλω να φτάσουμε και 50 εγγραφές, να κάνουμε lives όσοι θέλετε και παραπάνω. Και να ανεβάζω πιο συχνά βίντεο, οπότε άμα θέλετε να μου το πείτε αυτό, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Και αυτό είναι το πρώτο πράγμα που θέλω να σας πω, τώρα είναι αυτό το δεύτερο. Έχω μια ιδέα, παιδιά. Όσοι θέλετε να μου γράψετε τα ονόματά σας στο YouTube ή στο Roblox, κάτω στα comments, για να παίξουμε μαζί, να κάνουμε βίντεο ή να ανεβάζουμε, μαζί βίντεο, σκετσάκια και πολλοί άλλα πράγματα. Θα κάνουμε και κληρώσεις, μην ανησυχείτε. Με όλες μερικές εγγραφές θα σας έχω στις αναρτήσεις όσοι θέλετε να πάρετε μέρος και αυτά. Και παιδιά, σπάστε το για άλλη μια ακόμα φορά, θα το πω γιατί είναι λίγο σημαντικό. Σπάστε το like, subscribe, comment, τα πάντα. Και παιδιά, όσοι θέλετε να μου γράψετε κάτω στα comments τα ονόματά σας παντού, κάντε το. Και αυτά από μένα, τα λέμε.